Αυτό τώρα τι το κάνετε, τι φάση. Καλά, εγώ με το στριφτό. Τι θέλω και μπλέκω με αυτά. Αέρας κοπανιστός με φρουφρού και αρώματα. Εντάξει, δεν είναι τσιγάρο, αλλά κάτι λέει. Τι σώμα είναι αυτό κινέζικο, γιατί φαίνεται. Το Bolt τι είναι, Clay, γιατί εγώ δουλεύω μόνο φάνελ. Ποια μάρκα είναι ο καπνός. Όχι, όχι, αν είναι dark live δεν το ακουμπάω. Από πού φαίνεται τα κάρβουνα. Σόκρε μάγκα, αυτό είναι καλύτερο από αυτό που κάνω σπίτι. Τελικά εσείς ξέρετε να μου κάνετε μάθημα μετά. Αδερφέ, βάλε μπλουμίς και καρπούζι μαζί. Θα τα σπάσουμε. Η φάση είναι legit. Ταυτότητα, φιλαράκι. Έλα ρε φιλαράκι, ταυτότητα μεταξύ μας είμαστε. Τι είναι αυτό, φέρε λίγο νερό. Εντάξει, έστρωσε τώρα, δεν είναι αυτό που νομίζεις, κάνω χρόνια εγώ. Ό,τι τύπος κι αν είσαι, σε περιμένουμε στο Παγκράτη, στο Hooking Athens, Χιονίδου 6.